Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Εδώ είμαστε κι εμείς. ΠΑΟ 24 στον αθλητικό λίμπερο 107,4. Νίκος Μεσχοβίτης πίσω από το μικρόφωνο μέχρι και τις 9. Έχουμε να πούμε και σήμερα αρκετά γύρω από τα του ΠΑΟΚ. Βέβαια, όπως βλέπετε και παρακολουθούτε την επικαιρότητα, σταδιακά επιστρέφουμε και σε πράγματα που έχουν να κάνουν με την επικαιρότητα, όχι μόνο για τα του ΠΑΟΚ. Γιατί βλέπετε τι συμβαίνει με με το δεύτερο κύμα της πανδημίας και την κατάσταση που επικρατεί κυρίως στη Θεσσαλονίκη, ή τουλάχιστον στη Θεσσαλονίκη μαθαίνουμε για το τι ισχύει. Σε άλλες χώρες, σε άλλες πόλεις, δεν ξέρω να μαθαίνουμε και ακριβώς τι ακριβώς γίνεται. Αλλά εμείς θα μείνουμε στα του ΠΑΟΚ, με το μυαλό να είναι κυρίως στο παιχνίδι με την Μπεσίκτας, παρότι ακόμα έχουμε καιρό, έχουμε ακόμα σχεδόν 2 εβδομάδες για το ματς αυτό, αλλά ουσιαστικά αποτελεί το ορόσημο έτσι για το ξεκίνημα της χρονιάς αυτής, δεδομένου ότι κρίνει ένα στόχο, και από τη στιγμή που κρίνει ένα στόχο προφανώς και το ενδιαφέρον είναι εκεί. Η ομάδα μετά το χθεσινό ρεπό σήμερα επιστρέφει στις προπονήσεις, ουσιαστικά από σήμερα ξεκινάει την προετοιμασία της ενόψης Μπεσίκτας. Θα δούμε και από το πρόγραμμα των προπονήσεων αν θα συνεχιστεί έστω και αυτή την εβδομάδα λίγο πιο βαρύ πρόγραμμα, όπως ήταν στο Πήλιο που ήταν αρκετά έτσι απαιτητικό, και την επόμενη εβδομάδα θα είναι πιο χαλαρό, ή από τώρα θα αρχίζουν να πέφτουν οι ρυθμοί προκειμένου οι παίκτες να είναι στην όσο δυνατόν καλύτερη κατάσταση. Γίνεται 25 Αυγούστου για το παιχνίδι με τους Τούρκους. Προφανώς και το ενδιαφέρον είναι εκεί, προφανώς και στο διάστημα που είμαστε, που περνάμε, προφανώς και υπάρχουν και διάφορες κουβέντες μεταγραφικές, διάφορα σενάρια, διάφορες έτσι πληροφορίες τέλος πάντων που μπορεί να έρχονται, πράγματα που είναι μέσα στο πρόγραμμα, έτσι θα πω εγώ. Σιγά σιγά αρχίζουμε λίγο να βλέπουμε και το μονοπάτι που μπορεί να έχει ο ΠΑΟΚ για την πορεία του στο Champions League, πάντα στη λογική της πρόκρισης του επί της Μπεσίκτας, αν το καταφέρει. Οπότε, η επικαιρότητα έχει πραγματάκια, είναι η αλήθεια, αν και είμαστε σε πιο ήρεμες μέρες θεωρητικά από ότι λίγο πιο πριν. Αύριο αναμένεται είναι στη Θεσσαλονίκη και ο Νινούα, έτσι, το νέο μεταγραφικό απόκτημα του ΠΑΟΚ. Έχουμε αναφερθεί σε αυτή την περίπτωση. Έχει μείνει λίγο, όχι τόσο στο προσκήνιο, δεν είναι δηλαδή μια κίνηση τύπου ΣΒΑΠ για παράδειγμα που διαβάζαμε και βλέπαμε διάφορα. Είναι και νομίζω και η χώρα από την οποία προέρχεται και η ομάδα. Ο Νινούα, ο ΣΒΑΠ ήρθε ως αρχηγός Ραπίντ Βιέννης που έμεινε ελεύθερος από εκεί, έτσι. Οπότε υπήρχαν διάφορες πληροφορίες, δημοσιεύματα, αναφορές παντού. Για τον Νινούα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί η συγκεκριμένη υπόθεση. Αναμένεται αύριο εδώ. Η λογική λέει ότι αν όχι αύριο, την Παρασκευή θα υπάρξουν και οι ανακοινώσεις και ο παίκτης θα μπει έτσι με την ομάδα. Διαφορετική περίπτωση αυτή του Νινούα, όπως έχουμε πει, σε σχέση με άλλες που μπορεί να έχει έτσι σωστό χαστρό το ΠΑΟΚ να τις ψάχνει, να είναι σε επαφή, να συζητάει. Στη λογική ότι ο Νινούα είναι ένας παίκτης που, είναι παιγμένος, δεν μπορώ να πω, στα 21 του, σε μια ομάδα όπως η Δυναμό Τυφλίδα στη Γεωργία που παίρνει το τίτλο σχεδόν κάθε χρόνο, ήταν και αρχηγός της, αν κάτι λέει αυτό. Ωστόσο, νομίζω θα είναι έκπληξη να μπει με την ομάδα και σταδιακά, ας πούμε, από την αρχή να είναι μάχημος για να παίξει. Προφανώς και έρχεται για να διεκδικήσει θέση κι αυτός. Προφανώς και η κίνηση έχει ενδιαφέρον για αυτό που λέγαμε πριν έρθει ακόμα και ο ΣΒΑΠ, ότι αν ο ΠΑΟΚ περιμένει, ξέρω εγώ, να κάνει τις κινήσεις του τέλος πάντων και τις μεταγραφές του, το σημείο του γηπέδου στο οποίο πραγματικά έχει ανάγκη για άμεση ενίσχυση είναι στον άξονα του, λόγω των απουσιών που υπάρχουν εκεί, λόγω της εξέλιξης της υπόθεσης Μαουρίσιο, έτσι, που δεν προέκυψε εκεί κάποια ανανέωση, κάποια συμφωνία για να παραμείνει ο Βραζιλιάνος, οπότε έπρεπε να βρεθεί αντικαταστάτης του, ο ΣΒΑΜ, στην προκειμένη. Και βλέπετε ότι, δεδομένου ότι και ο Αγκούστο είναι εκτός, δεδομένου ότι και ο Μίσιτς παραμένει εκτός, του Μίσιτς υπάρχει φυσικά και εκκρεμότητα με την Sporting Λισαβόνας, έτσι. Δεν έχει
οριστικοποιηθεί το όλο θέμα. Και στο δικό μου το μυαλό, το έχω πει και πάρα πολλές φορές, όταν λέμε για οριστικοποίηση εννοούμε για ανακοίνωση. Το ότι μπορεί να υπάρχει κάποια συμφωνία προφορική, ότι μπορεί να υπάρχει, να υπάρχουν επαφές, οκ. Okay. Η επισημοποίηση είναι το πιο σημαντικό. Οπότε λοιπόν προσπαθεί πάω να καλύψει το κενό που έχει εκεί, γιατί στις άλλες θέσεις είτε έτσι είτε αλλιώς έχει παίκτες. Είτε στα extreme, είτε στην επίθεση. Προφανώς και ψάχνει και για άλλες θέσεις την ενίσχυσή του. Ή μάλλον αν προκύψει κάποια διαφοροποίηση στο roster του, να είναι σε θέση να την καλύψει. Νομίζω ότι σε αυτό το ζήτημα. Όπου 262 τα κρούσματα. Μάλιστα. Σε αυτό το ζήτημα, τουλάχιστον στο κέντρο, με το ΣΒΑΜ άμεσα, με τον Αυστριακό δηλαδή να προπονείται κιόλας, να είναι με την ομάδα στο βασικό στάδιο προετοιμασίας, να έρχεται άμεσα και γρήγορα και να μπαίνει σε αυτή. Τώρα και με τον Ινούα που αναμένεται να ανακοινωθεί μέσα στα επόμενα 24 ώρα και αυτός έτσι να ξεκινήσει με την ομάδα. Τα κενά τέλος πάντων τα οποία έχουν προκύψει, του Μαουρίσιο, του Μίσης, του Αουγκούστο, καλύπτονται. Τουλάχιστον καλύπτονται υλικά. Τώρα ουσιαστικά θα πρέπει να τα δούμε μέσα στο γήπεδο, έτσι. Γιατί και για τον Νινούα, για παράδειγμα, που ασχολούμαστε με συγκεκριμένη περίπτωση, μιλάμε για ένα παίκτη ο οποίος είναι στα 21 του, θα φύγει για πρώτη φορά από τη Γεωργία. Θα χρειαστεί ένα διάστημα προφανώς. Έτσι, προσαρμογή. Το ίδιο ισχύει και για το ΣΒΑΜ. Απλά ο ΣΒΑΜ είναι και λίγο πιο έμπειρο. Βλέπει για να παίξει στα 30 του. Μπορεί να έχει μεγαλύτερες, έτσι, πιο. Να προσαρμόζεται πιο εύκολα. Του Νινού είναι λίγο διαφορετικό, αλλά έχει και αυτή η κίνηση το ενδιαφέρον. Νομίζω ότι θα χρειαστούμε λίγο καιρό για να τον δούμε, τον Γεωργιανό. Αλλά είναι και αυτή μια κίνηση που έχει το ενδιαφέρον. Είναι μια κίνηση λογική που έχει μπει ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή της λογικής ότι πολλές αγορές τέρμα ή για κάτι πολύ εξαιρετικό, κινήσεις για ελεύθερους, ψάξιμο όλη τη χρονιά για να δούμε ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι ελεύθεροι, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι βολεύουν σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε και να προχωράμε. Χθες για παράδειγμα πίσω το βράδυ προέκυψε και ένα σενάριο για τον επιθετικό της Ριέκα, πολύ καλά νούμερα πέρσι, τον Αντώνιο Τσολάκ, 26 ετών. Το σενάριο προέκυψε κυρίως στη λογική ότι ο παίκτης κλείνει στη Δυναμό Κιέβου με καλό ποσό, περίπου 5 εκατομμύρια ευρώ. Και λέω καλό ποσό, έκανε και μια χρονιά πάρα πολύ καλή πέρσι. Έτσι. Είχε, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, 28 γκολ σε 40 μάτς. Έτσι, και 26 ονών. Όντως ένα καλό βιογραφικό, καλή χρονιά, καλή ηλικία. Και με αφορμή την αναμενόμενη ή την πιθανή, τέλος πάντων, συμφωνία του με την Δυναμό Κιέβου, και τη συμφωνία της Ριέκα, μάλλον, με την Δυναμό Κιέβου, γράφει ότι και ο ΠΑΟΚ ασχολήθηκε με την περίπτωσή του και έδινε 3 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά δεν υπάρχουν πλέον. Δεν θα λειτουργήσει ο ΠΑΟΚ με αυτή τη λογική φέτος. Δεν είναι σε θέση ο ΠΑΟΚ να βγαίνει στην αγορά αυτό το καλοκαίρι και να δίνει 2, 3, 4 εκατομμύρια ευρώ για να πάρει παίκτες. Το έχει κάνει με τον Ίγκασον, το έχει κάνει με τον Αουγκούστο, το έχει κάνει και με άλλες περιπτώσεις. Αυτό το πράγμα αλλάζει φέτος. Δεν ξέρω αν αλλάζει από φέτος και αν θα γίνει κανόνας και στην πορεία. Ξέρω σίγουρα ότι φέτος δεν θα ισχύσει αυτό το πράγμα. Ο Τσολάκ, όπως διαβάσετε και μέσα από το ΠΑΟΚ 24, είναι μια περίπτωση από τις διάφορες που έχει ο ΠΑΟΚ στο κομμάτι που έχει να κάνει με την επίθεσή του, γιατί ψάχνει και παίκτη για την επίθεση. Ωστόσο, δεν ασχολήθηκε ποτέ επί της ουσίας μαζί του. Και δεν νομίζω ότι δεν ασχολήθηκε γιατί δεν του κάνει αυτά τα οποία έχει. Ξαναλέω, ένας παίκτης με 28 γκολ πέρσι, έτσι. Ωστόσο, όταν τα δεδομένα τα οικονομικά είναι τέτοια, okay, είναι κάτι που διαφοροποιεί τις καταστάσεις. Δηλαδή, για τον ΣΒΑΜ ο ΠΑΟΚ κινήθηκε ως ελεύθερο και τον πήρε έτσι. Με τον Ινούα ισχύει κάτι ανάλογο. Αν και αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσει, γιατί ο Ινούα έχει συμφωνία με την Δυναμό, τουλάχιστον έτσι φαινόταν στα διάφορα έτσι site, μέχρι το τέλος της χρονιάς, όχι τη σεζόν, μέχρι το τέλος του 2020, το Δεκέμβριο. Αλλά προφανώς δεν νομίζω και να δοθεί κάτι. Αυτή είναι η λογική του φέτος. Και βλέπετε ότι δεν έχει να κάνει και με μία αποχώρηση, μία έλευση. Αυτό είναι λίγο τοπικό
συγκεκριμένο κομμάτι. Και περιμένουμε φυσικά σε αυτό το θέμα των μεταγραφών και γενικότερα των αλλαγών στο ρόστερ. Αυτό το οποίο περιμένουμε να δούμε είναι τι θα συμβεί στο θέμα των πωλήσεων. Γιατί όπως και να το κάνουμε είναι σημαντικό. Βλέπω τις τελευταίες, τα τελευταία 24 ώρα από χθες πάλι το όνομα του Γιαννούλη αρχίζει να παίζει δυνατά στη Γαλλία. Με αφορμή κιόλας το γεγονός ότι από ό,τι φαίνεται ο αντικαταστάτης του Τσιμίκα στον Ολυμπιακό θα είναι ο Τράουκο. Ένας αριστερός μπακ που ήταν στη Σεντετιέν. Από χθες πάλι έχει αρχίσει να παίζει το όνομα του Γιαννούλη για τη Σεντετιέν. Δεν ξέρω αν η Σεντετιέν μπορεί να ικανοποιήσει οικονομικά τον ΠΑΟ. Δεν το γνωρίζω. Ωστόσο, προφανώς και τον παίχτη, τον Γιαννούλη, τον έχει στη λίστα της. Προφανώς και έχει σταθμίσει τα δεδομένα για το τι θα βρει και αν θα καταφέρει να καλύψει το όποιο κενό υπάρχει εκεί στο αριστερό άκρο της άμυνάς της. Γράφεται, ας πούμε, και στην Ιταλία ξανά το όνομα του Γιαννούλη για την Νάπολη. Προφανώς και το όνομα του Γιαννούλη είναι σε πάρα πάρα πολλές ομάδες και πλέον στο διάστημα το οποίο είμαστε στο διάστημα που μπαίνουμε τώρα και με τα πρώτα ευρωπαϊκά παιχνίδια, δεν λέω το δεύτερο προγραμματικό παίζω πάω και λίγο πιο μετά, εκεί κάπου το Σεπτέμβριο να αρχίζουν για τις ομάδες και σταδιακά οι ομάδες να προχωρούν για την υλοποίηση του ρόστερ τους εν ώψη της επόμενης σεζόν, γιατί διάφορες από αυτές είναι ακόμα και σε φάση που τελείωσε η προηγούμενη σεζόν, έτσι, σταδιακά θα ξεκινήσουν προετοιμασία. Να δουν τι θα κάνουν και με τις περιπτώσεις των μεταγραφών. Από όσο είμαι σε θέση να γνωρίζω, η περίπτωση του Γιαννούλη έχει προταθεί σε πάρα πολλές ομάδες, σε πρωταθλήματα τύπου Γαλλίας, τύπου Ιταλίας. Θεωρούν οι άνθρωποι που τρέχουν την υπόθεση ότι και εκεί ταιριάζει ο Γιαννούλης και από εκεί μπορεί να προκύψει ένα ποσό το οποίο θα ικανοποιήσει και τον ΠΑΟΚ. Αλλά προφανώς και ο Γιαννούλης συνεχίζει με το μυαλό του εδώ συγκεντρωμένο. Ο Γιαννούλης, εκτός από προόπτου, θα είναι βασικός με την Μπεσίκτας, αλλά είναι αυτό το κομμάτι των μεταγραφών και των κινήσεων σε αυτό το τομέα που περιμένουμε να τον δούμε. Και πολλές φορές μπορεί να φαίνεται ότι υπάρχει μία στασιμότητα ή ότι τέλος πάντων έχουν ψιλοκολλήσει τα πράγματα, αλλά να βλέπουμε ότι στην πορεία βρίσκεται λύση και να προχωράνε τα ζητήματα όλα. Τα περιμένουμε όλα αυτά να τα δούμε πώς θα εξελιχθούν. Εγώ έκανα χθες μια πρόβλεψη ότι όσον αφορά το κομμάτι των πωλήσεων και των όποιων επαφών μπορεί να γίνονται, δεν νομίζω θα προκύψει κάτι πριν το μάτς με την Μπεσίκτας. Θα είναι έκπληξη. Θα είναι κάτι που δεν φαίνεται ότι μπορεί να γίνει και νομίζω θα είναι κάτι που θα φέρει και μια αναστάτωση αν συμβεί. Αναφέρομαι, ας πούμε, μια περίπτωση είναι του ΑΚΠΟΜ που έχουμε αναφερθεί αρκετές φορές, γιατί το ΑΚΠΟΜ είναι και πιο προχωρημένο. Δηλαδή, στην περίπτωση του ΑΚΠΟΜ έχει έρθει κανονική υπόθεση από την Μπεσίκτας, συγκεκριμένα χρήματα, υπάρχει τέλος πάντων επαφή των δύο πλευρών. Δεν ξέρω αν ο ΑΚΠΟΜ θα πάει μετά το παιχνίδι, αλλά έτσι κι αλλιώς τον ΠΑΟΚ με αφορμή τον δεύτερο προκριματικό γύρο τρενάρανε λίγο την απόφαση για τον ΑΚΠΟΜ και γι' αυτό, για το γεγονός δηλαδή ότι 25 Αυγούστου θα έχουν παιχνίδι που θα κρίνει πρόκριση. Πόσο μάλλον τώρα που είναι η πρόταση και από τον αντίπαλο, τον οποίο θα κληθεί να αντιμετωπίσει ο ΠΑΟΚ στο δεύτερο προγραμματικό γύρο. Οπότε όλα αυτά τα περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθούν και αν θα έχουν και επί της ουσίας εξέλιξη. Γιατί για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Τα δημοσιεύματα, οι όποιες αναφορές δεξιά και αριστερά, πολλές φορές λίγη σημασία έχουν. Ή μάλλον τις περισσότερες φορές δεν επιβεβαιώνονται. Το θέμα είναι από πού θα υπάρχουν πραγματικές προτάσεις, από πού θα υπάρχουν μάλλον συγκεκριμένα χρήματα και το τι μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα. Τώρα, έχουμε λίγο πιο μετά, θα μιλήσουμε και με τον Στέργιο για οτιδήποτε υπάρχει στο κομμάτι του ρεπορτάζ και για την προετοιμασία της ομάδος. Να δούμε λίγο, να αρχίσουμε να βλέπουμε σταδιακά τι γίνεται και με την Μπεσίκτας, που και αυτή είπαμε ότι χθες ξεκίνησε την προετοιμασία της, γιατί η χρονιά της τελείωσε τέλη Ιουλίου, οπότε περιμένουμε να δούμε το όλο ζήτημα πώς θα πάει και με την Μπεσίκτας, την προετοιμασία της, αν θα προκύψουν αλλαγές και σε αυτήν, γιατί είναι και αυτήν πολύ μικρό χρονικό, είναι πολύ μικρό το χρονικό διάστημα για να βάλει παίκτες εν ώψη
ΠΑΟΚ, προφανώς και Μπεσίκτας είναι στην αγορά, προφανώς και Μπεσίκτας ψάχνεται να καλύψει τα κενά που τους έχουν προκύψει και δεν είναι λίγα. Προφανώς και Μπεσίκτας θα θέλει όσο το δυνατόν περισσότερο και με τις συνθήκες στις οποίες έχουμε αναφερθεί να είναι το δυνατόν περισσότερο έτοιμη με τον ΠΑΟΚ την προσεχή Τρίτη. Την προσεχή Τρίτη, καλά, την Τρίτη 25 Αυγούστου, προσεχή Τρίτη, δύσκολα. Λοιπόν, οπότε έχουμε να πούμε αρκετά και στην πορεία, να δούμε και ό,τι άλλο υπάρχει στην επικαιρότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, μαζί μας είναι το στοίχημα.gr, εκεί που έχετε το online καζίνο 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, ρουλέτα και blackjack για δυνατές συγκινήσεις και αμέτρητες στιγμές διασκέδασης. Όπου και αν είστε, φυσικά έχετε μαζί σας και το καζίνο σας. Το Serie Application έχει επιστρέψει στο στοίχημα.gr. Κάθε μήνα κάνετε τις προβλέψεις σας σε δεκάδες πρωταθλήματα και αθλήματα για να φτάσετε στο απόλυτο σερί και να κερδίσετε 100.000 ευρώ. Εκτός όμως από τις 100.000 ευρώ, μπορείτε να διεκδικήσετε πολλά ακόμα έπαθλα με βάση το μεγαλύτερο σερί που έχετε κάνει σε κάθε μήνα. Φυσικά το Mobile Application του Serie είναι διαθέσιμο σε iOS και Android για όλους. Φυσικά, στο στοίχημα ολοκληρωμένο προϊόν, cash out. Live streaming στα μεγάλα πρωταθλήματα, ταχύτερες συναλλαγές, άμεσο customer service, πλούσιο παιχνίδι, στοίχημα και καζίνο κάθε μέρα. Εσύ, ονόρι και προϋποθέσεις φυσικά στο στοίχημα.gr. Μαζί μας επίσης και το ΚΔΑΠ Ευκαρπίας, κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο. Απευθύνεται στους γονείς που θέλετε το κάτι παραπάνω για το παιδί σας. Ενισχυτική διδασκαλία, χορός, μουσικοκινητική αγωγή, ρομποτική, εικαστικά, φιλαναγνωσία, γενικά πάρα πολλές δραστηριότητες. Περιμένουν να χαρίσουν στα παιδιά σας αμέτρητες δημιουργικές στιγμές. 25 Μαρτίου 19 στην Ευκαρπία, 6972-230-121 και mail gdabevkarpias@gmail.com. Θα πάμε λοιπόν τώρα εμείς στο πρώτο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο και με τον Στέργιο να δούμε τι υπάρχει στο ρεπορτάζ, να δούμε τι ακριβώς γίνεται με τις διάφορες περιπτώσεις που μπορεί να ενδιαφέρουν τον ΠΑΟΚ. Τις μεταγραφικές, τι γίνεται με το θέμα, με τα διάφορα θέματα των αποχωρήσεων, παύλα πωλήσεων. Νομίζω ότι όλα αυτά λίγο έχουν μείνει πίσω εν ώψη του αγώνα με την Μπεσίκτας. Λοιπόν, πάμε τώρα στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Συνεχίζουμε μέχρι και τις 9 εδώ στο Λίμπερο 104,4. Νίκος Μουσκοβίτης πίσω από το μικρόφωνο. Πάμε να κάνουμε κουβέντα με τον καλό φίλο και συνάδελφο Στέργιο Αναστασιάδη. Στέργιο, τι γίνεται, ρε φίλε μου, καλέ. Καλησπέρα Νίκο, καλησπέρα και φίλους του Λίμπερο και του ΠΑΟΚ 24. Καλά. Ωραία που είναι το καλοκαιράκι. Αν εξαιρέσει τη ζέστη. Γιατί, μια χαρά. Αν εξαιρέσει τη ζέστη, όλα τα υπόλοιπα είναι καλά. Εντάξει, να σου πω λίγο κάτι. Είσαι και εσύ δροτάρι μεγάλο, ρε φίλε. Εντάξει, δεν κάνει πάρα πολύ. Ελεγχόμενη είναι η κατάσταση. Ελεγχόμενη δεν είναι, ρε φίλε. Έλα, με το πύλιο που καλομάθαμε στου 25 βαθμού δεν είναι ελεγχόμενη. Εντάξει, ρε φίλε, τώρα και εσύ να συγκρίνουμε, εντάξει, πράγματα, να συγκρίνουμε λίγο πράγματα τώρα όμοια. Οκ. Και εγώ με την πόρτα. Θα πάω στο Βέρμη στην προετοιμασία του Άρη. Να πας 15 μέρες. 15 μέρες τώρα, όχι ξανά εσά τώρα. Αυτή είναι προετοιμασία. Μια εβδομάδα μέχρι να καταλάβετε ότι πήγατε, φύγατε. 6 μέρες, ρε. 6 μέρες. Έλα τώρα, σε παρακαλώ. Τρίτη με Δευτέρα, ούτε εβδομάδα δηλαδή. Ναι, ρε φίλε. Εντροπή αυτή πράγμα. Λες και δεν είχε πλοίο για να γυρίσετε μετά κάτι μέρες και έπρεπε να φύγετε καπάκι, ξέρω εγώ τότε. Σε παρακαλώ, εντάξει. Τέλος πάντων. Okay. Τι γίνεται. Καλά. Περιμένουμε τα νέα της σημερινής προπόνησης. Επέστρεψαν οι παίκτες μετά από μία μέρα, ας πούμε, ξεκούρασης. Mm-hmm. Να δούμε πώς θα ξεκινήσει ο ΠΑΟΚ το μικρό διάστημα που έχει μέχρι να συναντήσει την Μπεσίκτας στο τρόμο του. Εντάξει, θα λέγαμε και το μεσημέρι ξεκαθάρισε το τοπίο για τους αντιπάλους. Γενικότερα την δώσε λίγο μια κατεύθυνση για αυτό, το τι ακριβώς όσον αφορά ομάδες, έτσι. Ναι. Περνάει ο ΠΑΟΚ την Μπεσίκτας. Mm-hmm. Εντάξει. Σίγουρο σου στέλνει. Okay. Τρεις οι πιθανοί αντίπαλοι. Ναι. Στη συνέχεια, στον τρίτο προγραμματικό γύρο, η Μπεσίκτας, η Μπεσίκτας, η Μπενφίκα. Δεν σε πάει αυτό το τίποτα. Τι πράγμα στον Μπενφίκα και η Μπεσίκτας, παρακαλώ. Λοιπόν, η Μπενφίκα, ναι. Η Δυναμό Κιέβου, ναι. Και η Γκάνδη. Δηλαδή η Μπενφίκα. Έτσι. Γύρισε και ο Ζέσος εκεί πέρα, ρε φίλε. Θα αρχίσουν να ξαναγίνουν πάλι δυνατοί. Ναι, λογικά Μπενφίκα, ναι, έχεις δίκιο. Λογικά Μπενφίκα. Ναι, εντάξει. Θα είναι μεγάλη έκπληξη να είναι η Γκάντι, για παράδειγμα. Φίλε, είναι σαν να μην υπάρχει Γκάντι στην κληροτήδα να έρθει εκείνη η ώρα. Σαν να μην υπάρχει μπαλάκι με το όνομα Γκάντι μέσα. Που χωρίς εσύ τη Γκάντι, από το πάει το κακό σου. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια, ναι.
Ναι. Δηλαδή έφυγε ο Σλοβάτης. Ναι. Δεν έχουν βρει τα πατήματά τους. Ναι. Οι Βέλγοι. Ναι. Μην ασχολείσαι με την Γκάν. Φίλε, άστο, η Γκάν δεν είναι καν. Δεν. Και μετά, αν προχωρήσω, πάω και αυτό το εμπόδιο. Mm-hmm. Δύο τα τεινά. Γιατί υπάρχει και ομάδα από την Ουκρανία, η Δυναμό Κιέβου. Υπάρχει και η Κράσνονταρ που περιμένει ήδη στα play-off, η Κράσνονταρ. Mm-hmm. Αλλά η Κράσνονταρ είναι πλέον, Κιέβου, φίλε, η Κράσνονταρ είναι πλέον σε ένα τέτοιο επίπεδο που περιμένει στα play-off Champions League. Μπράβο. Εντάξει, λόγω Ρωσίας. Ναι, οκ. Okay. Okay. Το λέω. Εντάξει, γιατί θυμάμαι όταν αντιμετώπισε ο Πάουκ πριν καμία. Πότε είχε παίξει με την Κράσνονταρ ο Πάουκ Europa League, πριν 4 χρόνια. Ναι, 4-5 χρόνια. Ναι. Ήταν σε άλλο επίπεδο, αυτό θέλω να πω. Το έχει ανεβάσει πολύ το επίπεδο της, μπράβο. Εντάξει, και η Ρωσία βγάζει και ομάδες. Εντάξει, οκ. Okay. Ναι. Επειδή λοιπόν υπάρχει το ενδεχόμενο να βρεθούν Δυναμό Κιέβου και Κράσνονταρ μαζί στο δρόμο των μη πρωταθλητών, η Δυναμό Κιέβου ισχυρή, η Κράσνονταρ ανίσχυρη, mm-hmm. και επειδή υπάρχει αυτή η ιδιαιτερότητα Ρωσία-Ουκρανία. Εντάξει, τα πράγματα είναι απλά για τον ΠΑΟΚ εφόσον φτάσει μέχρι τα play-off. Ή θα αντιμετωπίσει την Κράσνονταρ, mm-hmm. ή θα αντιμετωπίσει την ομάδα που από το ζευγάρι της Μπενφίκα ή από το ζευγάρι της Γκάντης. Ναι, της Γκάντης, ναι, σωστά. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, εντάξει, τα πράγματα είναι λίγο πολύ απλά, δηλαδή αν εξαιρέσουμε την Μπενφίκα, και εφόσον θεωρήσουμε ότι ο ΠΑΟΚ θα περάσει, γι' αυτό γίνεται η κουβέντα, mm-hmm. νομίζω ότι μόνο η Μπενφίκα είναι, όχι αξεπέραστο εμπόδιο, είναι υψηλότερο εμπόδιο, ναι. από τον ΠΑΟΚ, δηλαδή είναι, ναι. υψηλότερο επίπεδο. Και ακόμα και τα επόμενα παιχνίδια, την αντιμετώπιση που μπορεί να έχει από την Δυσία η Μπενφίκα. Mm-hmm. Okay. Πλέον όλα μέσα. Τα επόμενα παιχνίδια, αν περάσει ο ΠΑΟΚ επίσης, είναι μονά. Έτσι, στην έδρα που κληρώνονται οι ομάδες. Το τρίτο είναι μονά, και μετά στα play-off πάμε στα διπλά. Εντάξει, κοίταξε. Έχοντας την εμπειρία την προηγούμενη με Βασιλεία, Σπαρτάκ και Μπενφίκα, εκείνη την τριάδα. Εντάξει, εκείνη η τριάδα μπορεί και να ήταν πιο δύσκολη στα χαρτιά από αυτή που, την πιθανή που μπορεί να βρει μπροστά σου μέχρι τα play-off. Αν αποφύγει την Μπενφίκα, βέβαια. Έτσι. Ναι, ούτε η Γκάντι, ούτε η Δυναμό Κιέβο ακόμα, ούτε η Κράσνονταρ. Ούτε αν προκύψει κάποια ομάδα της ανήθειας, γιατί και αυτές είναι στο παιχνίδι. Ας πούμε η Αλκμαρ ή... Όχι, η Λοκομοτίβα Ζάγκρεπ ή η Βικτόρια Πλιτζέν. Αυτές ναι. Όχι η Ολλανδία. Εντάξει. Ναι. Θα σπάσει και αυτή η τέτοια η Κατάρα. Να ξέρεις. Πότε ρε στεριό. Εντάξει, τέλος. Φέτος το καλοκαίρι, αν χρειαστεί, ο ΠΑΟΚ θα το καταφέρει. Μάλιστα. Τόσο σίγουρος για να το μαζέψουμε. Ναι, γιατί δεν μου αρέσει και πολύ να μιλάω για μελλοντικά πράγματα, υποθετικά, ναι. γιατί υποθετικά είναι τώρα. Mm-hmm. Στο δικό μου το μυαλό, μόνο το σενάριο να βρει ο ΠΑΟΚ την Μπενφίκα είναι δύσκολο σενάριο. Ναι. Okay, να σου πω την αλήθεια, δεν έχω κάτι να δω τι έχει η Μπενφίκα, τι έχει η Δυναμό Κιέβο. Εντάξει, είναι λίγο, όχι λίγο, είναι πάρα πολύ πρόημο mm-hmm. να καθίσει κάποιος να ασχοληθεί. Αλλά η Μπενφίκα είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο. Okay, έχει παίξει με ποιότητα, έχει εμπειρία, έχει βαριά φανέλα, έχει και τις άκρες στην UEFA. Θα πω περισσότερες από τον ΠΑΟΚ. Mm-hmm. Θα το πω έτσι. Mm-hmm. Δηλαδή αν χρειαστεί ένα σφύριγμα, δεν θα το πάρει ο ΠΑΟΚ, θα το πάρει η Μπενφίκα. Ναι. Νομίζω είναι ξεκάθαρο, εντάξει. Πολύ ξεκάθαρο. Ναι. Το είδαμε και στα περσινά παιχνίδια του ΠΑΟΚ με την Μπενφίκα. Τα σποράκια και κάτι παραπάνω τα πήραν οι Πορτογάλοι. Είπαμε, είναι τεράστιο brand name η Μπενφίκα. Mm-hmm. Είναι μέσα στα 10 πιο βαριά χαρτιά στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Mm-hmm. Άντε, όχι 10-15, εντάξει, έχουν προκύψει και πολλές ομάδες από Ιταλία, Ισπανία, Αγγλία, αλλά είναι top. Και σαν brand name και σαν δυναμική, εντάξει. Τέλος πάντων, και επίσης, δεν είναι τόσο. Σε αυτό το επίπεδο, όταν έρχεται η ώρα, επειδή το έχουμε ζήσει κιόλας, η διαιτησία, όπως είπες και εσύ, δεν είναι η αδέκαστη, ας πούμε. Ο Άγιαξ πέρσι πήρε 3 πέναλτι. Δηλαδή. Οκ. Ακόμα θυμάμαι κάτι φωνές που άκουσε ο Εουσέμπιος στην Τούμπα, ο έμνηστος, που βγήκε με φανέλα, με κασκόλ την Μπενφίκα. Παλιά σου μιλάω τώρα. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Ναι. Εντάξει, εδώ το άκουσε ο Μαραντόνα, ρε Σινίκο. Βέβαια. Δεν το άκουσε ο Εουσέμπιος. Τώρα. Με το κασκόλ την Μπενφίκα στην Τούμπα, μου βγαίνεις, που πας. Λοιπόν, αυτά για την κλήρωση. Νομίζω συμφωνούμε ότι ο δρόμος δεν είναι τόσο δύσβατος. Δεν είναι εύκολος, ρε φίλε, αλλά δεν είναι και... Ναι, δεν είναι ανηφορικός, 90 μοίρες. Συμφωνώ. Εντάξει. Συμφωνώ. Ε,
ας περάσει από το πρώτο εμπόδιο, που όσο περνούν οι μέρες, τόσο πιο ωραία πράγματα βγαίνουν την Μπενφίκα. Δηλαδή αυτό που έγινε χθες. Μπενφίκα, Αστέριο. Μπενφίκα, πάλι είπα. Λοιπόν, να τελειώσουμε και με τις δύο, γιατί δεν έχει. Έχεις καλό στο μυαλό, εντάξει, από προχθές. Έχεις καλό στο μυαλό, άσχημα. Ναι. Δηλαδή, τη μία βγαίνει ποδοσφαιριστής ότι έπαθε θλάση, την άλλη μέρα βγαίνουν οι Τούρκοι και λέει ποια θλάση. Είναι απλήρωτος και δεν πήγε στην προπόνηση. Α, ο Λιάιτς. Μάλιστα. Που είναι τα βαριά χαρτιά της Μπεσίκτας. Ναι, ναι. Βγαίνουν ωραία πράγματα. Προχθές βγήκε ότι ο Κάριος ετοιμάζει προσφυγή για να πάρει χρήματα μη δεδουλευμένα που προβλέπει το συμβόλαιο. Η Μπεσίκτας και γράφουν λίγο... οι Τούρκοι γιατί... Mm-hmm. Και γράφουν οι Τούρκοι ότι δεν έχει φιλότιμο. Εδώ ο κορονοϊός πρέπει να βάλει πλάτη και παντού τα ίδια γράφονται. Όταν παίκτη ζητάει μη δεδουλευμένα. Εμείς τον πληρώσαμε μέχρι το Μάιο που θα πρέπει να πάρει, αλλά τι ζητάει τα παραπάνω τα έξτρα χρήματα, πρέπει να ντρέπεται κτλ. Αυτά γράφουν οι Τούρκοι, όπως τα γράφουμε και εμείς, όπως τα γράφουν όλοι. Ναι. Εντάξει, ναι. Άρα έχουν και ζητήματα και τέτοιες φύσεως. Έχουν πολλά, σου λέω. Άσου. Ναι. Στο είπα αντιπόδειγμα της κλήρωσης. Τους ηρωνεύονται οι οπαδοί τους αν έχει τα λεφτά η Μπεσίκτας να έρθει στην Ελλάδα. Δηλαδή πράγματα διανόητα, ας πούμε, για Μπεσίκτας. Δηλαδή τέτοιες κουβέντες δεν γίνονται ούτε στον Λεβαδιακό, ας πούμε. Ναι. Αν έχει τα χρήματα να μετακινηθεί. Και γίνονται στην Μπεσίκτας, γιατί έχουν μπει μέσα με τα τσαρούχια. Ναι. Εξού και ότι οι παίκτες που φύγανε ως ελεύθεροι δεν έγινε καν προσπάθεια να τους προταθεί συμβόλαιο. Ναι. Και πάνε σημα... για μείωση του μπάτζετ κατά 60-70%. Σώπαρε. Και τώρα, δεν είχαν... Να σου πω λίγο κάτι. Άμα έχουν όλη αυτή την κατάσταση την οικονομική, μαζεύτηκαν να ξεκινήσουν την προετοιμασία 15 μέρες πριν το μάτς, νομίζω ότι σαν να είναι σε δεύτερη μοίρα. Εγώ αυτό καταλαβαίνω από το κλίμα πέρα από τους Τούρκους. Δηλαδή δεν τους καίει και τόσο αυτό το παιχνίδι. Άλλα πράγματα είναι αυτά που τους απασχολούν περισσότερο. Εγώ καταλαβαίνω ότι η Μπεσίκτας που τα τελευταία χρόνια που συμμεγάλει της Κωνσταντινούπολης δεν διάγουν τις καλύτερες μέρες τους. Mm-hmm. Γι' αυτό βρέθηκε χώρο και άλλες ομάδες να ξεπεταχτούν. Δηλαδή πριν από 5 χρόνια, 6 ή 10, ήταν αδιανόητο να μην είναι η πρώτη τριάδα Μπεσίκτας, Γαλατά και Φενέρ. Mm-hmm. Η σειρά άλλαζε μόνο. Mm-hmm. Τώρα έχουν βρεθεί ομάδες από το πουθενά, πρωταθλήματα, ευρωπαϊκές πορείες. Εντάξει, okay. Εγώ καταλαβαίνω ότι είναι σε ένα στάδιο που καταλαβαίνουν και οι ίδιοι ότι πρέπει να μειώσουμε τον μπάτζετ κατά πολύ και να περάσουμε ένα-δύο δύσκολα χρόνια να στηριχτούμε και εμείς τα νέα παιδιά των ακαδημιών κτλ. Κτλ. Αλλά βλέπουν επίσης, Νίκος, πολύ μεγάλο σωσίδιο τα εκατομμύρια από το Champions League ή το Europa League. Αν περάσουν τον ΠΑΟΚ οι Τούρκοι, μπαίνουν και αυτοί απευθείας όπως και ο ΠΑΟΚ στο μήνος του Europa League. Ναι. Και συνεχίζουν το Champions League. Mm-hmm. Το να διαβάζεις ότι έγινε έρανος πριν από λίγο καιρό και μαζεύτηκαν 7 εκατομμύρια ευρώ από επώνυμους και ανώνυμους φίλους της Μπεσίκτας για να βγει χρονιά, καταλαβαίνεις τι κατάσταση είναι η Μπεσίκτας. Ναι. Είναι, αλλά δε, να μην το ξαναλέμε, δεν είναι και ο ΠΑΟΚ στα καλύτερά του, ούτε είναι σαν μέγεθος ο ΠΑΟΚ τόσο μεγάλος στην Ευρώπη που να φοβάται η Μπεσίκτας. Mm-hmm. Το δήλωσε προχθές και ο Γάλλος εκθέμπτης. Ναι. Το μάτς θα γίνει σε άδειο γήπεδο, είναι 50-50 και αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, όντως έτσι είναι. Σε αυτό συμφωνώ 100%. Δεν είναι ο ΠΑΟΚ η Σεβίλη. Ναι. Δεν είναι, τι να σου πω, η Άρσεναλ. Εντάξει, οκ. Okay. Και ειδικά αν δει κάποιος και την πορεία του ΠΑΟΚ τελευταία χρόνια και δει, ας πούμε, χωρίς να ξέρει δυναμική Τούμπας, κόσμο, ιστορία κτλ. Ανάπολη, Άρσεναλ, Φενέρμπαχτσέ κτλ. Και δει, ας πούμε, ότι ο ΠΑΟΚ αποκλείστηκε από την Έστρασουντ, αποκλείστηκε από τη Σλόβαν Μπρατισλάβας, δεν θα κολλήσει ο παίκτης της Μπεσίκτας και θα πει πω δεν έχουμε τύχη στην Τούμπα 25 Αυγούστου. Ναι. Εντάξει. Θα μπορούσε ο ΠΑΟΚ να είναι καλύτερος, θα μπορούσε η Μπεσίκτας να είναι καλύτερη και να πει ότι τα πράγματα είναι δύσκολα. Κάπως έτσι νομίζω υπάρχει μια ισορροπία. Έτσι ναι. Το βλέπω εγώ το ζευγάρι, πολύ ισορροπημένο. Mm-hmm. Εντάξει, θα δούμε πώς θα διαμορφωθούν τα δεδομένα μέχρι τότε. Δεν έχω να πω κάτι άλλο για το θέμα της Ευρώπης, που όσο περνούν οι μέρες τόσο θα μονοπολεί το ενδιαφέρον πλην των μεταγραφικών. Όπως αναφέρει το ΠΑΟ 24, το θέμα του Μίσιτς οδεύει προς νέα συμφωνία. Mm-hmm. Υπάρχει ανατροπή, όπως φαίνεται, να μείνει στην άκρη συμφωνία για 1 εκατομμύριο μπροστά και 1 εκατομμύριο να παίξει ο Μίσιτς, συμφωνία που επιτεύχθηκε πριν από λίγο καιρό. Mm-hmm. Η νέα συμφωνία αναφέρει ότι ο ΠΑΟΚ θα δανειστεί τον Μίσιτς για 1 ακόμα χρόνο. Μάλιστα. Και θα μπει οψιόν αγοράς το ίδιο ποσό, 2 εκατομμύρια, πιο ψηλή, πιο χαμηλή. Αυτό μένει να αποσαφινιστεί. Mm-hmm. Μάλιστα. Σημαντική εξέλιξη. Η ουσία είναι ότι ο Μίσιτς θα μείνει στον ΠΑΟΚ αυτό που θέλει.
Δεν υπάρχει καν σκέψη να πάει κάπου αλλού. Ο ΠΑΟΚ θα κρατήσει τον Μίσιτς και θα περιμένουμε τα ευχάριστα νέα αρχές Οκτωβρίου, τέλη Σεπτεμβρίου, που θα λένε ότι ο Μίσιτς επιστρέψει στις προπονήσεις. Μάλιστα. Μακάρι να είναι καλά και να είναι σε θέση να. Το σημαντικό αυτό είναι, εντάξει. Να επιστρέψει ακριβώς. Ωραία. Και μετά το καθεστώς με το οποίο θα το κάνει το ιδιοκτησιακό, οκ. Okay. Μικρό ρόλο νομίζω ότι παίζει. Ειδικά για την περίπτωση του Μίσιτς. Γερός να νομίζεις και θα τον αποκτήσει ο ΠΑΟΚ για πολλά ακριβώς χρόνια. Ακριβώς. Εντάξει. Ο ΠΑΟΚ αν ήθελε το έχω ξαναπεί, Νίκο. Αν λειτουργούσε. Αν ήθελε, κάνει λίγο παρκιά κουβέντα. Θα μπορούσε να πει Γιώσιπ, τι να κάνουμε, έγινε αυτό το κακό. Εμείς μαζί σου είμαστε, αλλά δεν μπορούμε να σε αγοράσουμε. Κάνε ό,τι νομίζεις. Ναι. Δεν τον έχει παρατήσει τον Μίσιτς ο ΠΑΟΚ. Mm-hmm. Και αυτό ο Μίσιτς φυσικά το εισπράττει και ο ίδιος έχει δηλώσει και το εννοεί ότι εδώ έχει βρει την ιθάκη του και μια πόλη και μια ομάδα που παίζει και καλό ποδόσφαιρο και έχει δεθεί και με την πόλη και διάγει τις καλύτερες μέρες της καριέρας του. Εντάξει, έγινε αυτή η αναποδιά. Από ό,τι μαθαίνω είναι σε καλή κατάσταση ο Μίσιτς ψυχολογικά. Mm-hmm. Εντάξει, μαχητής είναι, θα δώσει τη μάχη του, θα την κερδίσει και Σεπτέμβριο τα καλά νέα και Οκτώβριο θα επιστρέψει στις προπονήσεις. Και μετά είναι το μόνο εύκολο ο ΠΑΟΚ να τον αγοράσει. Mm-hmm. Μακάρι, τώρα μακάρι. Τώρα μπορεί κάποιος να ακούει που να είναι κακοπροέδρος να πει πάλι δεν έχει λεφτά ο ΠΑΟΚ και πάλι βρήκε. Δεν, εντάξει, οκ. Okay. Εντάξει. Ας πιστεύει ο καθένας. Άλλωστε είναι μια εποχή, ρε παιδί μου, που έτσι φεύγουν τα 2 εκατομμύρια για οποιονδήποτε παίχτη που μπορεί να έχει κάποια ζητήματα τέλος πάντων υγείας. Είναι πολύ εύκολο τη δεδομένη χρονική στιγμή έτσι να φεύγουν 2 εκατομμυριάκια όπως ήταν η αρχική συμφωνία. Λες και πράγματα δεν αλλάζουν. Εδώ έχουν αλλάξει πράγματα. Στην καθημερινότητά μας τρελά και αυτά θα μένουν έτσι πάντα γιατί ο Σαββίδης θα πληρώνει πάντα. Ομάδες που είναι και κοντά σε εμάς που δίνουν 1,8 για παίκτη στο εξωτερικό, εντάξει, okay, μπορεί να το βλέπουν εύκολη υπόθεση. Ναι, σωστά. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Okay. Εντάξει. Ή 2,2 ή 2,5 γιατί υπάρχουν και παζάρια από ό,τι βλέπω. Οκ. Okay. Θα δούμε τι θα γίνει και με αυτό. Αυτά και για τον Μίσιτς. Ξαναλέω. και ο Μίσης και ο Αγκούστο εκτιμούν οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ αν όλα πάνε καλά τέλη Σεπτεμβρίου, αρχές Οκτωβρίου να επιστρέψουν οι προπονήσεις. Και ο Αγκούστο, εντάξει. Ο Αγκούστο, Στέργιο, ναι, αρχικά το διάστημα που σήκωσε περίπου 4 μήνες είχαμε πει, κάπου εκεί 3 με 4 μήνες. Ίσως και μεγαλύτερο, έπαθε χοντρή ζημιά. Ναι, ναι. Δηλαδή, εντάξει, αν ο Αγκούστο mm-hmm. Ο Αγκούστο τρέχει, εντάξει, ναι, μια τριχική okay. Στην πορταριά. Okay. Συμμετείχε λίγο στην προπόνηση. Όχι ασκήσεις με μπάλα, έτρεχε μαζί με τον Ροντρίγκο. Οκ, okay, τον είδα σε καλή ψυχολογική κατάσταση. Δηλαδή και μόνο που είσαι μέσα στην ομάδα, παίρνεις κάποιους πόνους ψυχολογίας. Ναι. Όπως και να το κάνουν. Ναι. Θα μπορούσε ο ΠΑΟΚ να τον αφήσει στη Θεσσαλονίκη για παράδειγμα, εύκολα. Mm-hmm. Και να τρέχει, ας πούμε, να βρει, ξέρω, να τρέχει στο Καφτατζόγλιο, να τρέχει στη Μισημβρία. Αλλά σωστά για μένα έπραξε, γιατί είναι μέλος της ομάδας, δεν το συζητάμε. Ήταν μαζί με την ομάδα στην Ποταριά, έκανε το πρόγραμμά του. Αν επιστρέψει και αυτός στο τέλος του Σεπτέμβρη, αρχές Οκτωβρίου, νομίζω είναι μέσα στο χρονοδιάγραμμα. Ναι. Ναι. Εντάξει. Okay. Μακάρι να επιστρέψει και οι δύο, όσο ναι, γίνει πιο γρήγορα, γιατί είναι και οι δύο καλοί ποδοσφαιριστές και ειδικά ο Μίσιτς αναδείχθηκε και MVP της σεζόν, της περσινής σήμερα. Ναι. Εντάξει, και νομίζω ότι ήταν ο απόλυτος πρωταγωνιστής μαζί με τον Γιαννούλη. Αυτοί οι δύο ξεχωριστά. Mm-hmm. Μια που λες για τον Γιαννούλη, παίρνεις και εσύ ένα κλίμα ότι αυτά τα ζητήματα τέλος πάντων που έχουν να κάνουν με πωλήσεις, αποχωρήσεις και όλα αυτά πάνε λίγο μετά το μάτς με την Μπεσίκτας. Δηλαδή ότι... Εδώ και καιρό ρε συνήθως mm-hmm. τα έχουμε πει μαζί πριν από ένα μήνα. Mm-hmm. Ότι κάθε άλλο παρά πιθανό είναι ο ΠΑΟΚ με αυτός που παίρνει να δώσει τη μάχη και από Σεπτέμβριο να αρχίσει το ρόστερ να διαμορφώνεται. Ναι. Και στο καλό σενάριο που ξαναλέω ο ΠΑΟΚ περάσει την Μπεσίκτας και κλειδώσει τη συμμετοχή στον κύριο Παλί και θα δώσει ακόμα ένα μάτ για να μπει στα πλέον του Champions League χωρίς ιδιαίτερη πίεση, το σκηνικό θα αλλάξει άρδιν, εντάξει. Mm-hmm. Θα είναι μεγάλη αυτή η ανάσταση των 10 εκατομμυρίων. Ναι, βέβαια. Θα γίνουν κινήσεις άμεσα δηλαδή. Είναι σχεδόν σίγουρο ότι ο μεγαλομέτωχος θα ενισχύσει την ομάδα για να είναι ακόμα πιο δυνατή στον τρίτο προκριματικό γύρο και στα playoff του Champions League. Δεν πρόκειται να αφήσει την ευκαιρία να πάει χαμένο ο Βασαβίδης. Mm-hmm. Στο μέτρο που το επιτρέπει το financial fair play, εντάξει. Ναι. Και στο μέτρο που μπορεί μια ελληνική ομάδα. Δεν μπορεί να πάρει παίκτες που αφήνει η Juventus στην εποχή Πίρλο.
Εντάξει, ναι. Μακάρι να μπορούσε. Επίσης, σαν το σενάριο που κυκλοφόρησε χθες το βράδυ με αφορμή την πιθανή μεταγραφή του παίκτη της Ριέκα, του Τσολάκ, στην Δυναμό Κιέβο, ότι αυτά είναι ποσά που ο ΠΑΟΚ φέτος δεν θα τα δώσει. Ό,τι και να γίνει. Εκτός και αν μπει στους ομίλους του Champions League. Μπορεί να τα δώσει. Ναι, μπορεί να τα δώσει. Μπορεί να τα δώσει. Εντάξει. Μπορεί να τα δώσει. Δηλαδή, εάν το καλό περάσει την Μπεσίκτας και περάσει τον επόμενο γύρο, μετά θα έχει αυτόματα και μπόνους πέρα από, από τα καβατζωμένα χρήματα του Europa League, να το πω έτσι απλά. Θα έχει και χρήματα για μπόνους της παρουσίας στα play-off του Champions League. Μετά τα χρήματα πολλαπλασιάζονται. Ναι. Και δεν θα είναι θέμα, νομίζω, να δώσει 2-3 εκατομμύρια για αγορά. Εντάξει, γιατί, κοίταξε, μερικοί το μπερδεύουν. Η μείωση του budget δεν σημαίνει ότι ο ΠΑΟΚ έχει βάλει και ο Ιβάν Σαββίδης και ο Ρέμπε και ο Φερέιρα ένα πλαφόν και λένε συμβόλαιο μέχρι 500.000, αγορές μέχρι 200. Mm-hmm. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Mm-hmm. Εντάξει, θα βγουν οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ τα νούμερα. Ότι θέλουν να ρίξουν το budget σε συνάρτηση με τα έσοδα, αυτό είναι δεδομένο. Αλλά δεν υπάρχει κάτι, ας πούμε. Δηλαδή, θα βάλει ο ΠΑΟΚ στα ταμεία του 10, 12, 15 εκατομμύρια από την UEFA και θα πει ότι δεν αγοράζουμε παίκτη. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό όσο υπάρχει ο Ιβάν Σαββίδης. Ναι. Αν είναι κάποιος άλλος τη Χάρπασος, μπορεί να συνέβαινε και αυτό. Και να έβαζε μεγαλομέτωχος 10 μοίρια στο παντελόνι του, ας πούμε. Ή σε μια άλλη επιχείρησή του. Ξαναλέω, εάν το πρώτο βήμα είναι ο ΠΑΟΚ να περάσει την Μπεσίκτας, εγώ νομίζω σχεδόν όλα τα χρήματα θα μπουν ξανά στην ομάδα για την ενίσχυσή της. Εντάξει. Και μετά ενδεχομένως από μια δεύτερη πρόκριση, γιατί μιλάμε για ένα μάτς που μπορεί και αυτό να είναι στην Τούμπα, ή τέλος πάντων να είναι με τη Γάνδη για παράδειγμα, μετά ξαναλέω μπαίνουν τα μπόνους για παρουσία στα play-off, έχεις μπροστά σου το χρυσάφι της UEFA για το Champions League, θα γίνει και εκεί η υπέρβαση. Απλώς το πάει ο ΠΑΟΚ πιο ορθολογιστικά, προκειμένου να μην φορτωθεί ένα τεράστιο συμβόλαιο ακόμα τριετή, κλειστό, που μετά αν δεν του βγει ο παίκτης δεν τα ξέρει τι να κάνει. Εκεί ο ΠΑΟΚ θα το μαζέψει. Mm-hmm. Δηλαδή αν βρει ένα νέο στόχο ή ένα νέο βέρμπλουμ, θα του πει, αδερφέ, ένα διαιτές θα κάνουμε, εντάξει, δεν θα σου δώσουμε 1,5 εκατομμύριο που θέλεις, θα πάρεις 700.000, 800 και αν πάρουμε το πρωτάθλημα άλλες 300.000 και αν πούμε στους ομίλους άλλες 200 και αν βγεις πρώτος σκόρερ θα πάρεις άλλες 500. Θα βγάλεις και παραπάνω χρήματα από ό,τι θέλεις τώρα εγγυημένα. Έτσι έπρεπε να δουλέψει ο ΠΑΟΚ τα προηγούμενα χρόνια, έτσι θα δουλέψεις τώρα. Ναι. Mm-hmm. Εντάξει, δηλαδή πόσες φορές το έχουμε πει και τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό το ότι ένας προσδοτής του ΠΑΟΚ θα έπαιρνε 1,1 ή 900.000 ή το ΠΑΟΚ έβγαινε πρώτος είτε έβγαινε 8ος, ας πούμε, δεν έχει λογική. Mm-hmm. Εντάξει, νομίζω ότι ο Μπίσεσβαρ και ο Βαρέλα ήταν οι τελευταίοι τυχεροί που πήραν τριετή συμβόλαια κλειστά και χρήματα πάρα πολλά. Δεν νομίζω ο ΠΑΟΚ να ξαναμπεί σε αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα. Εντάξει, ο ΠΑΟΚ των προηγούμενων ετών θα είχε ανανεώσει ήδη Μαουρίσιο και Βιερίνη. 100%. Τι θέλεις, Μαουρίσιο, τριετές. 1,2, ναι, πάρε. Βιερίνη, 1,5 για διετές, ναι, πάρε και εσύ. Εντάξει. Mm-hmm. Ξαναλέω, ο ΠΑΟΚ θα ενισχυθεί, είναι κομβικότατο το παιχνίδι με την Μπεσίκτας. Το άλλο σενάριο, δεν θέλω καν να το σκέφτομαι, Νίκο, εντάξει. Φυσικά δεν σημαίνει αποκλεισμός για την Μπεσίκτας, αποκλεισμός για την Ευρώπη. Mm-hmm. Θα έχει ο ΠΑΟΚ μετά δύο προσπάθειες, θα πρέπει να περάσει δύο γύρους για να πει στους ομίλους του γύρω πάλι. Υπάρχει το περσινό παράδειγμα που είναι προς αποφυγή. Δεν θέλω να σκέφτομαι την πίεση, την γκρίνια, εντάξει, το άγχος που θα έχει και ο ΠΑΟΚ μετά θα πρέπει όπως και δίποτε, δεν θα υπάρχει το παραμικρό περιθώριο να μείνει εκτός Ευρώπης. Mm-hmm. Εντάξει. Ναι. Πάντως, όλα δείχνουν και αυτό λέγει η λογική, γι' αυτό το αναφέραμε εδώ και καιρό. Δεν είμαστε ούτε ο Κάλχας ούτε η Πυθία. Ο ΠΑΟΚ θα πάει με την ομάδα που έχει μέχρι την Μπεσίκτας και μετά θα δει τι θα κάνει. Mm-hmm. Ξαναλέω και δεν θα κινηθεί μόνο στις θέσεις που είναι γνωστές, μπορεί να κινηθεί για θεματοφύλακα, μπορεί να κινηθεί για όλες τις θέσεις. Πλην τις θέσεις στο στόπερ δηλαδή και του δεξιού μπακ με Ροντρίγκο και Μάτος, νομίζω ότι η ενίσχυση και η αποχωρήση σε όλες τις άλλες θέσεις είναι ανοιχτές. Δεν το συζητάμε. Mm-hmm. Τώρα τι να σου πω, αν έρθει η Νάπολη και πει αύριο που μιλάμε πάρετε 10 εκατομμύρια και ο ΠΑΟΚ πει παιδιά μπορείτε να μας το αφήσετε μέχρι τις 25 και πει η Νάπολη όχι ή 10 τώρα πάρτα ή χαλάει, τι να σου πω, δεν ξέρω. Αλλά δεν υπάρχει αυτό το σενάριο πιστεύω. Και σήμερα δημοσίευμα που είδα ιταλικό αναφέρει
αναφέρουν οι Ιταλοί ότι ο ΠΑΟΚ ίσως πει το ναι με 6-7 εκατομμύρια. Ναι. Το οποίο ποσό μου φαίνεται αρκετά καλό. Και εμένα. Ίσως είναι και πάνω, ίσως είναι και πάνω από την πραγματικότητα. Απλώς καταλαβαίνουν όλοι και οι Νάπολοι και το περιβάλλον τους ότι ο ΠΑΟΚ δεν μπορείτε να ξεπουλήσει το Γιαννούλη. Με 1, 2, 3, 4 εκατομμύρια. Και γι' αυτό πάνε την τιμή στα 6-7. Που ξαναλέω, νομίζω είναι πολύ καλά χρήματα. Τα 6-7. Τέλος πάντων, ξεχάσαμε να πούμε την αυριανή άφηξη. Ναι, την ανέφερα εγώ πριν, αλλά έχει το ενδιαφέρον και αυτό. Okay. Ναι, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Καλώς να έρθει και ο νεαρός Γεωργιανός. Μακάρι να αποδεικτεί μια επένδυση που θα βγάλει τα λεφτά της, γιατί μέχρι τώρα οι επενδύσεις και στο εξωτερικό δεν πρέπει να έχουν βγει και ιδιαίτερα. Ξέρεις, του Τσίμηρο. Τελευταία... Ναι. Τελευταία ήταν επένδυση με νεαρό παίκτη του εξωτερικού, ήταν ο Μιχόγεβιτς, ο οποίος παραμένει στο ρόστερ του ΠΑΟΚ, δεν συμμετέχει στην ομάδα, έχει συμβόλαιο μέχρι το Δεκέμβριο. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ θα τον χάσει χωρίς να πάρει χρήματα. Αυτή την αίσθηση έχω. Όχι ότι έδωσε πολλά, 300.000 είχε δώσει στην ομάδα του πριν από 2,5 χρόνια. Εντάξει, οκ. Okay. Έτσι είναι οι επενδύσεις. Άλλοτε βγαίνουν, άλλοτε δεν βγαίνουν. Γι' αυτό και έρχεται επένδυση. Μακάρι ο Γεωργιανός να είναι όντως ένας ποδοσφαιριστής που γιατί όχι να μην βοηθήσει και άμεσα ή και να μην μπορεί να βοηθήσει άμεσα σε 1-2 χρόνια να μιλάμε για ένα ποδοσφαιριστή που θα είναι ορόσημο για την ενδεκάδα του ΠΑΟΚ. Μακάρι. Μάλιστα. Αυτά νομίζω δεν έφεσαμε κάτι ουσιώδης. Εντάξει. Να δούμε τι θα γίνει στην προπόνηση με τα τεστ του κορονοϊού. Ποια θα είναι τα αποτελέσματα, νομίζω και τα δύο θέματα θα είναι σε λίγο στο ΠΑΟΚ 24, θα έχουμε νέα ειδή για το αγωνιστικό, για το πώς ξεκινάει αυτή η μίνι προετοιμασία για το μάτς με την Μπεσίκτας, Παρασκευή και φιλικό μάλλον με την ΚΑΠΑ 19. Εντάξει, όχι το καλύτερο δυνατό, αλλά οκ. Okay. Να δούμε τι ψάρια μπορούν να πιάσουν και οι μικροί. Που δήλωσε σήμερα για να σου πω, δεν θέλω να πω το όνομά του γιατί πραγματικά είμαι έξαλλος. Ναι. Συνάδελφος που παοξείς αυτά, το φωνάζει και τα λοιπά, δεν μπορούν λέει οι νεαροί να σηκώσουν το βάρος της φανέλας, δήλωση σήμερα. Δεν μπορούν. Okay. Δηλαδή ανάθεμα και αν γνωρίζει τα ονόματα των παιδιών, όχι αν μπορούν ή όχι. Αλλά είπαμε, ξέρεις, είναι αυτό της πόλης ότι ο καθένας έχει άποψη. Δεν μπορεί να σηκώσω το βάρος της φανέλας. Κάθε φορά που τα ακούω, φίλε, μου έρχεται να ξεράσω. Δεν μπορεί, το βάρος της φανέλας. Δεν μπορεί να σηκώσει το βάρος της φανέλας. Και ο προπονητής δεν κάνει. Ο ένας είναι ντουλάπα, ο άλλος είναι τουρίστας. Δηλαδή τι ωραία, ρε φίλε. Εντάξει. Κατά τα άλλα είμαστε παοξίδες και αγαπάμε την ομάδα. Εντάξει. Ακόμα θυμάμαι στον απόϊχο εκείνο το αγώνα με τον Παναθηναϊκό του Κυπέλου, το 4-0. Εντάξει, εννοώ το μάτς του Κυπέλου, πραγματικά δεν είχε γίνει τίποτα και ο Παναθηναϊκός το κάνει σημαία για να δικαιολογήσει τον αποκλεισμό. Εντάξει, ακόμα θυμάμαι, γιατί ξαναλέω είναι εύκολο να δηλώσει παόξης, τη συνομιλία του συγκεκριμένου στην αδέρφου με τη Λιάννα Κανέλη, η οποία πραγματικά ξεσπάθωσε, εντάξει. Ναι. Δηλαδή δεν θυμάμαι τι έλεγε, αλλά ήταν χύμαρος. Η σφαγή και έτσι και πρέπει να ντρέπονται και στον πάο και αυτό κτλ. Και ο συνάδελφος, επειδή ήταν σε κανάλι του Αλαφούζου, ναι. Ναι. Εντάξει, δεν είναι παιδιά οι παοξίδες, έτσι, να το ξέρετε. Δεν αυτό είχα να πω και δεν συνεχίζω γιατί δεν. Πολύ ωραία. Δεν μπορούν, όχι, δεν μπορούν. Μόνο για ένα ημίχρονο, είπε ο συνάδελφος. Δηλαδή, έχουμε γίνει και εκοφυσιολόγοι και άσχημοι. Ναι, μην απογοητεύεστε. Και μετά την άσχημη, εδώ πάλι παρασύρθηκα λοιπόν. Στέργιο, καλό σου βράδυ. Καμιά παρέμβαση. Αυτά. Σωστά. Καλό βράδυ, μπάνια. Λοιπόν, αυτά από τον Στέργιο Αναστασιάδη. Θα πάμε τώρα στο διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο για το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. ΠΑΟΚ 24 στον αθλητικό λίμπερο 107,4. Εδώ είμαστε για λίγη ώρα ακόμα. Να πούμε έτσι το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής, να πούμε ότι η Μπεσίκτας έκανε την πρώτη της κίνηση. Εν ώψη της επόμενης σεζόν φυσικά και για τον παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ και είναι στο αριστερό άκρο της άμυνας, είναι για τον εκεί έγινε μια αποχώρηση πολύ σημαντική και αναφέρομαι στον Ερκίνο, ο οποίος
ήταν αν όχι πρώτο σε συμμετοχές, ήταν πρώτο σε assist. Συνεχίζει στην Φενέρ. Η πρώτη κίνηση της Μπεσίκτας σε αυτό το μεταγραφικό παράθυρο είναι η απόκτηση αριστερού μπακ, και μιλάμε για τον Εσσακαλά, ο οποίος ήταν στην Αλάνια Σπορ και συνεχίζει στην Μπεσίκτα. Μπορεί να φτερνίζομαι το τελευταίο διάστημα μία φορά στις 10 μέρες για παράδειγμα. Ωστόσο, αυτή η μία φορά στις 10 μέρες θα έρθει στάνταρ πάντα όταν είμαι εδώ. Είναι φοβερό. Όταν είμαι στον αέρα. Λοιπόν, οπότε η Μπεσίκτας έκανε την πρώτη της έτσι κίνηση εν ώψη της νέας σεζόν. Θα ασχολούμαστε και με τους Τούρκους λίγο παραπάνω και είναι φυσιολογικό, καθώς το ενδιαφέρον είναι εκεί, είναι σε αυτό το παιχνίδι της 25ης Αυγούστου. Τα συμπεράσματα ο καθένας μπορεί να τα βγάλει όπως θέλει για την κατάσταση των ομάδων. Κάθε καλοκαίρι όταν προκύπτουν έτσι οι διάφοροι αντίπαλοι σε προκριματικά, είτε Champions League είτε Europa League, πέφτουν τα φώτα λίγο εκεί για να δούμε σε τι φάση είναι. Και σίγουρα καταλαβαίνεις περισσότερες φορές ότι το αρνητικό νέο για τους αντιπάλους πουλάει πιο πολύ, αλλά είναι πραγματικά μια κατάσταση περίεργη για την Μπεσίκτας. Εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι η Μπεσίκτας είναι σε ένα τέτοιο σημείο οικονομικά, γιατί μιλάμε για ένα πολύ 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 μεγάλο οργανισμό αθλητικό για την Τουρκία. Δηλαδή τρεις μεγάλες ομάδες στην Τουρκία, ανεξαρτήτως τι κάνουν μέσα στο γήπεδο. Έτσι. Και μιλάω για τη Φενέρ, τη Γαλατά και την Μπεσίκτας. Είναι πολύ σημαντικές οντότητες αθλητικές. Και δεν μένω μόνο στο κομμάτι το ποδοσφαιρικό. Στα περισσότερα αθλήματα που συμμετέχουν. Γι' αυτό μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι η Μπεσίκτας έχει τόσα θέματα να αντιμετωπίσει οικονομικά. Είναι κάτι που. Okay, το να μαζεύει budget, να μαζεύεται λίγο οικονομικά, okay, το καταλαβαίνω. Αλλά να έχει ζητήματα τέτοια τύπου να κάνει έρανο. Τύπου ο παίκτης να μην πηγαίνει στην προπόνηση γιατί δεν πληρώθηκε. Είναι κάτι που είναι εντυπωσιακό για τέτοιες ομάδες. Η Μπεσίκτας, το γήπεδο το οποίο αγωνίζεται, είναι από τα πιο σύγχρονα σε όλη την Ευρώπη αυτή η Vodafone Arena που έχει κάνει εκεί στην Κωνσταντινούπολη. Είναι λίγο εντυπωσιακό να πω. Εντύπωση επίσης το γεγονός ότι λόγω αυτών των θεμάτων των οικονομικών, όλο αυτό το διάστημα, σημαντικοί της παίκτες όπως ο Ερκίνη που είπα πριν, ο Μπουράκ Κλιμάς που έφυγε και αυτός πήγε στη Λίλα, αν θυμάμαι καλά. Είναι παίκτες που δεν έγινε καν κουβέντα για να παραμείνουν οι συγκεκριμένοι. Και αυτό πραγματικά μου κάνει εντύπωση. Αλλά όπως είπα και έχω ξαναπεί και θα το λέω όσο πλησιάζω σε αυτό το παιχνίδι, όταν μιλάμε για μονό παιχνίδι, για ένα μάτς, το ποσοστό τύχης και συγκυρίας μεγαλώνει σε σχέση με τα δύο μάτς. Που εκεί έχει περισσότερο ποσοστό η ικανότητα, η ποιότητα, η ετοιμότητα, όπως θέλετε πείτε το. Στα 90 λεπτά μέσα πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν. Και ξαναλέω, όσοι παρακολουθείτε και λίγο παραπάνω το ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, αυτές τις μέρες και θα βλέπετε και το Europa League. Σήμερα έχει Champions League, Αταλάντα, Paris Saint-Germain. Χθες, για παράδειγμα, πάλι θα χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα του Europa League. Σεβίλη Wolves. Παιχνίδι στο οποίο η Wolves ξεκινάει και χάνει πέναλτι. Στην πορεία, Σεβίλη είναι πολύ καλύτερη. Έχει ευκαιρία για γκολ. Πατάει καλύτερα, η Γκούλς δεν υπάρχει μέσα στο γήπεδο ουσιαστικά. Και τον γκολ σε Σεβίλη το βάζει στο 90 σχεδόν για να περάσει. Θα μπορούσε το μάτς να πάει παράταση, θα μπορούσε να πάει και πέναλτι. Θα μπορούσε να υπήρχε ένα άλλο εντελώς παιχνίδι αν η Γκούλς έφεζε το πέναλτι στα ξεκινήματα του αγώνα. Αυτή είναι η κατάσταση όταν μιλάμε για ένα μάτς. Θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για την πιθανότητα να δούμε και πράγματα που δεν τα περιμένουμε. Δηλαδή υπάρχει πιθανότητα να γίνει ένα ματς ροντέο στα 90 λεπτά μέσα. Να έχουν μπει, ξέρω εγώ, 3 γκολ μέσα σε 15 λεπτά. Να είναι το 2-1, 1-2. 0-3, 3-0. Και έτσι να κρίνονται προκρίσεις. Γιατί έτσι είναι τα πράγματα. Στο διπλό παιχνίδι, όταν παίζεις με έναν καλύτερο αντίπαλο ή πιο δυνατό, οι πιθανότητες είναι λιγότερες. Γιατί ακόμα και να κάνεις ένα καλό ματς και να πάρεις ένα καλό αποτέλεσμα στο δεύτερο, μπορεί ο αντίπαλός σου να χρησιμοποιήσει την ποιότητά του, την δυναμική του, την ετοιμότητά του, όπως θέλετε πείτε το, και να σε κερδίσει. Μην πάτε μακριά. Δείτε πέρσι τι έγινε στο ζευγάρι το play-off με την Μπενφίκα για τον ΠΑΟΚ. Που είχε περάσει πολύ δύσκολα στην Πορτογαλία, πήρε την ισοπαλία. Και εδώ στη Τούμπα, ό,τι έκανε η Μπενφίκα έγραφε. Και αποκλείστηκε.
γενικά σε αυτό το παιχνίδι που έχετε με την Μπεσίκτας, και αν ο ΠΑΟΚ καταφέρει να περάσει και στην πορεία στα μάστα μονά, θα πρέπει να έχουμε όλοι στο νου μας ότι παίζει ρόλο και η τύχη και η συγκυρία και το πώς θα εκμεταλλευτείς ό,τι σου δοθεί να στο μάτς, ή το πώς θα γλιτώσεις αν δώσεις κάτι στον αντίπαλο. Νομίζω ότι κάπως έτσι θα πάει η κατάσταση σε αυτό το παιχνίδι. Ανεξαρτήτως του πώς είναι οι ομάδες, την κατάσταση στην οποία έρχονται, το τι έχουν κάνει από μεταγραφές, αποχωρήσεις παικτών σημαντικών ή μη. Νομίζω ότι όταν μιλάμε για ένα μάτς, και είναι μια πραγματικά πολύ διαφορετική συνθήκη, και είναι μια διαφορετική συνθήκη στην οποία παίζονται, παρότι έχουν αλλάξει τα δεδομένα, τα ίδια πράγματα. Δηλαδή παίζεται πολλά χρήματα, που για την κάθε ομάδα φυσικά και παίζουν τον ρόλο τους, σε άλλες περισσότερο, σε άλλες λιγότερο, και φυσικά η ευρωπαϊκή πορεία. Δεν είναι λίγο αυτό το οποίο διακυβεύεται σε ένα 90 λεπτό. Είναι αρκετό. Είναι αρκετό. Και θα πρέπει να ζήσουμε με αυτό. Τουλάχιστον φέτος. Ελπίζω να το ζούμε και του χρόνου. Αλλά τουλάχιστον φέτος θα πρέπει να ζήσουμε με αυτή τη διαδικασία. Του ενός αγώνα που μπορεί ένας να κλείσει τα μάτια για να κάνει στο 30 μέτρα και να βάλει την μπάλα μέσα, στο κάνει 0-1 και εσύ να τρέξει μετά να γυρνάς και να μην το γυρνάς ποτέ. Και να αποκλειστείς με αυτόν τον τρόπο. Το αντίστοιχο μπορείς να το κάνεις και εσύ. Αλλά γι' αυτό λέω, είναι λεπτή η ισορροπία σε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, για τα του μπάσκετ δεν έχουμε να πούμε και πάρα πολλά. Ήταν 2-3 εβδομάδες πολύ έτσι ζεστές από πλευράς ανακοινώσεων και από πλευράς κινήσεων για το ρόστερ της επόμενης σεζόν. Περιμένουμε το κομμάτι της ενημέρωσης για την έναρξη της προετοιμασίας, και νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει και με τις αφήξεις των ξένων που έχουν μια διαδικασία λίγο πιο δύσκολη φέτος, με τα όλα τα δεδομένα που υπάρχουν για τις πτήσεις από Ηνωμένες Πολιτείες για να έρθει κάποιος από εκεί στην Ελλάδα. Περιμένουμε το κομμάτι της ενημέρωσης αυτό, δηλαδή πότε θα ξεκινήσει η προετοιμασία και σταδιακά τους παίκτες που είναι να έρθουν από το εξωτερικό. Νομίζω σε αυτή τη φάση ο πρώτος που θα έρθει είναι ο Μήτρου Λόγκ, ο Έλληνο-Καναδός. Και περιμένουμε να δούμε και τι θα γίνει και με τους άλλους. Έτσι, ξαναλέω ότι η όλη έτσι, η διαδικασία είναι λίγο διαφορετική φέτος, προκειμένου να μπορεί ένας παίκτης να έρθει από τις Ηνωμένες Πολιτείες στην Ελλάδα με τη βίζα του και όλα αυτά τα οποία ισχύουν. Τα ξέρουν καλύτερα οι ομάδες, αλλά μπορεί να τραβάνε λίγο πίσω τις αφήξεις τους. Και από εκεί και πέρα, να δούμε πώς θα διαμορφωθεί και το πρόγραμμα. Φυσικά εγώ το λέω και το ξαναλέω ότι όταν μιλάμε για περίοδο μεταγραφή που στο μπάσκετ δεν σταματάει ποτέ ουσιαστικά, δεν μπορείς ποτέ να αποκλείσει κανένα ενδεχόμενο, έτσι. Σήμερα που μιλάμε, το ενδεχόμενο να κάνει κάποια άλλη προσθήκη ο ΠΑΟΚ σημαντική για το ρόστερ είναι πολύ μικρή. Και πιο πολύ νομίζω ότι από τη στιγμή που το ρόστερ έχει διαμορφωθεί, ενδιαφέρει τους ανθρώπους του το κομμάτι που έχει να κάνει με τους διακανονισμούς, με τις οφειλές τις παλιές, για να μην έχουν τρεξίματα άλλα. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν όλα αυτά. Φυσικά ό,τι προκύπτει και από τον μπάσκετ, τι έχει να κάνει με ανακοινώσεις, τι έχει να κάνει με διάφορες εξελίξεις, εδώ είμαστε για να τις αναφέρουμε. Λοιπόν, μαζί μας ήταν το stoichiman.gr και σήμερα. Stoichiman, εκεί που το live καζίνο υπάρχει 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα. Ρουλέτα και blackjack για δυνατές συγκινήσεις και αμέτρες στιγμές διασκέδασης. Όπου και αν είστε, έχετε μαζί σας φυσικά και το καζίνο σας. Με το Serie Application να έχει επιστρέψει. Κάθε μήνα οι προβλέψεις σε δεκάδες πρωταθλήματα και αθλήματα σας κάνουν να φτάσετε στο απόλυτο Serie και να κερδίσετε 100.000 ευρώ. Εκτός όμως από τις 100.000 ευρώ, μπορείτε να διεκδικήσετε πολλά ακόμα έπαθλα με βάση το μεγαλύτερο Serie που έχετε κάνει έτσι σε κάθε μήνα. Το Mobile Application Serie είναι διαθέσιμο σε iOS και Android για όλους. Και βέβαια, ολοκληρωμένο προϊόν από το stoichiman.gr, cash out, live streaming στα μεγάλα πρωταθλήματα, ταχύτερες συναλλαγές, άμεσο customer service κάθε μέρα, πλούσιο παιχνίδι σε στοίχημα και καζίνο. Φυσικά ισχύουν όροι και προϋποθέσεις. Μαζί μας επίσης είναι και το ΚΔΑΠ Ευκαρπίας. Μιλάμε για κάτι καινούριο, μιλάμε για κάτι διαφορετικό. Απευθύνεται στους γονείς που θέλετε το κάτι παραπάνω για το παιδί σας. Ενισχυτική διδασκαλία, χορός, μουσικοκινητική αγωγή, ρομποτική, φιλαναγνωσία, εικαστικά, πολλές ακόμη δραστηριότητες περιμένουν να χαρίσουν τα παιδιά σας αμέτρητες δημιουργικές στιγμές. 25 Μαρτίου 19 στην Ευκαρπία,
6972-230-121 και mail kdabefharpias@gmail.com. Αυτά λοιπόν από εμάς και για σήμερα. Εσείς φυσικά μένετε συντονισμένοι στον αθλητικό Λίμπερο 107,4. Ακολουθεί Ράδιο Μαρμίτα και με τις δικές σας γραμμές εδώ. Εμείς ραντεβού ξανά αύριο στις 7.30. Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ, ό,τι κάνετε.